Top 5 φυτά για να αποκτήσει ένα γρήγορο φυτοφράχτη. Νούμερο 1. Νούμερο 1. Ελαιάγνος. Σε 2-3 χρόνια έχεις ένα πυκνό φυτοφράχτη. Νούμερο 2. Λουσίντου. Και εδώ παρομοίως 3 με 4 χρόνια έχεις ένα πυκνό φυτοφράχτη. Νούμερο 4. 3. Πάμε να δούμε 3. Νούμερο 3. Φωτίνια. Από τις πιο όμορφες φυτοφράχτες την άνοιξη και το φθινόπωρο. Βγάζει αυτό το κόκκινο στα φύλλα και είναι πανέμορφο. Ειδικά αν είναι μεγάλος σε μήκος. Νούμερο 4 είναι ο καλεστίμονας. Δεν είναι τόσο σύνηθες γιατί είναι ακριβό το κόστος, αλλά είναι από τους πιο όμορφους. Σε ένα μήνα από τώρα θα είναι όλα αυτά που βλέπεις εδώ πέρα θα είναι ανθισμένα και θα είναι ένα κατακόκκινος φυτοφράχτης. Νούμερο 5 φυτοφράχτης που μεγαλώνει γρήγορα είναι το Leyland. Μεγαλώνει γρήγορα, σε 3 με 4 χρόνια έχεις ένα ψηλό φυτοφράχτη, αλλά γενικά έχει κάποια προβλήματα. Ακολούθησέ με για περισσότερη γνώση.